Babe, ωραία είναι εδώ και το βράδυ να κοιμηθούμε αγκαλίτσα. Να κοιμηθούμε αγκαλίτσα, τα κεράκια και αυτά που ήθελα τα έφερε. Και τα κεράκια και τις σαμπάνιες και τις φράουλες και όλα. Ναι, αλλά ξέρεις τι ρε αγάπη μου, εγώ εδώ δεν μπορώ ρε, σε λίγο πιάνομαι, δηλαδή θα ήθελα κάτι πιο μαλακό. Μάλιστα, για κλείσε λίγο τα ματάκια να σε πάω κάπου που θέλω. Άντε να τα κλείσει. Κλείστα, μη βλέπεις όμως, μη βλέπεις που σε πάω εγώ. Δεν βλέπω. Για κοίταξε εδώ τι σου έχω. Αγάπη μου, τι όμορφος καναπές είναι αυτός. Μόνος μου το διάλεξα. διάλεξα. Διάλεξες. Έπιπλα Τσακυρίδης. Για κάτσε να μου πεις πώς σου φαίνεται. Έλα δίπλα μου κι εσύ. Ναι, αλλά ρε αγάπη μου, εγώ σου είπα ότι θέλω να ξαπλώνω και θέλω να ξαπλώνουμε και οι δύο. Πώς θα γίνει αυτό τώρα? Να ξαπλώνουμε και οι δύο. Ναι. Σ' έχω. Κλείσε πάλι τα μάτια. Τα κλείνω. Πώς το έκανες αυτό? Πώς είναι αυτό? Είναι απλό. Είναι με δύο κινήσεις γίνεται. Για ξάπλωσα μου πεις. Και δεν είναι το μοναδικό που έχω φέρει. Έλα μαζί μου να Έφερες δεις. δαχτυλίδι. Έλα να δεις. Για κοίτα. Το σπίτι πού είναι? Έφερες καναπέ, έφερες κρεβάτι, πού είναι το σπίτι? Αγόρασες και Όλα σπίτι? για σένα. Σπίτι δεν έχω αγοράσει, αλλά δοκίμασα να δεις την κρεβατάρα που έχω πάρει. Α, πες μου πού αλλού θα ήθελες να βγάλουμε έπιπλα. Γράψτε μου στα σχόλια.